Σήμερα θα μιλήσουμε για το ταξίδι μας στο Όσλο της Νορβηγίας. Εδώ βλέπουμε την πρώτη εικόνα που συναντάμε στον κεντρικό σταθμό μόλις κατέβουμε και βγούμε έξω. Πριν κατέβουμε όμως και βγούμε έξω, καλό είναι να πάρετε ένα εισιτήριο. Θέλετε να μείνετε 3 μέρες, 4 μέρες, θα πάρετε για αυτές τις 4 μέρες ένα εισιτήριο μέσα από το σταθμό, ο οποίος περιλαμβάνει και μουσεία. Μουσεία όπως αυτό της φυσικής ιστορίας και φυσικά και άλλα πολλά μουσεία. Κάνετε απόσβεση σίγουρα, γιατί έχετε όλα τα μέσα και μουσεία με αυτό το εισιτήριο. Όσο ακριβό και σας φανεί, γενικά όλα θα σας φανούν αρκετά ακριβά στην Νορβηγία. Είναι μια ακριβή χώρα. Εδώ βλέπουμε και το θαυμαστό ταξίδι του Νίλς Χόλγκερσον, sort of, αλλά προχωράμε. Νορβηγία και Όσλο λοιπόν. Φύση, νερό, αξιοθέατα, να και κάτι παραδοσιακό, πολλά πάρκα, πολύ πράσινο παιδιά, μια άλλη εικόνα από άλλες ευρωπαϊκές χώρες, πόλεις και μέρη. Μη χάσετε και αυτό το πάρκο. Γενικά όλα τα βρίσκετε στο Google. Κάνετε search και βλέπετε ποια είναι τα αξιοθέατα. Κάποια θα τα ανακαλύψετε και μόνοι σας περπατώντας. Περπατήστε. Τα μέσα βολεύουν πάρα πολύ, λεωφορεία, τραμ κτλ. Αλλά περπατήστε όσο μπορείτε περισσότερο για να δείτε αυτά τα πολύ ωραία μέρη. Να δείτε φυσικά πολλά αξιοθέατα όπως είπαμε, αλλά πάρτε μπουφανάκι μαζί σας, πάρτε φουτεράκι μαζί σας, να είστε λίγο εξοπλισμένοι, γιατί η Νορβηγία είναι μια κρύα χώρα, παρόλο που εμείς πήγαμε τον Αύγουστο και είδαμε ωραίο καιρό. Στο Όσλο. Όταν πήγαμε στο Μπέργεν φάγαμε και 15 βαθμούς, οπότε καλό είναι στη βαλίτσα σας να έχετε και το μπουφανάκι σας και το φουτεράκι σας πάντα σε μια τσάντα στην πλάτη σας. Άλλα που μπορείτε να δείτε στο Όσλο είναι φυσικά η όπερα, σε αυτό εδώ το σημείο, και το μουσείο του Μούγκ με την διάσημη κραυγή αλλά και άλλα εκθέματά του. Να μάθετε και την ιστορία του Μούγκ, ο οποίος ήταν φυσικά μια πολύ ιδιαίτερη μορφή, μια ιδιαίτερη προσωπικότητα. Θα τα καταλάβετε όλα όταν θα φτάσετε εκεί. Εδώ βλέπετε απ' έξω το μουσείο Μούγκ και φυσικά ακόμα και εκεί όταν θα βρεθείτε νερό θα δείτε δίπλα σας και πράσινο θα δείτε και γενικά έχει πολύ ωραία σημεία. Το Όσλο της Νορβηγίας είναι μια πάρα πολύ ωραία πόλη. Εμείς πήγαμε εκεί από το Γκέτεμποργκ με τρένο. Όπως ξεκινήσαμε από την Κοπενχάγη με τρένο για το Γκέτεμποργκ, 3,5 ώρες είναι αυτές οι αποστάσεις που σας λέω και βολεύουν πάρα πολύ και με ένα νορμάλ εισιτήριο τρένου. Λίγη θέα ακόμα για να κλείσουμε με την κραυγή του Μούγκ.